not a secret, for all agree. Everywhere I go, it's guys on me. Just you and me, singing together. Boys just wanna have fun. I keep on singing my melody. Everything I do, and my magia. Just you and me, singing together. Girls just to wanna have fun. Oh, girls just to wanna have fun. It's a funny day, just wanna run away, no matter what they say. Φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας. Σήμερα θα σας παρουσιάσω ένα μοναδικό προϊόν. Το Mentos Plus. Ένα πραγματικά θαυματουργό προϊόν. Παρολίγο να γίνει ο τρίτος παγκόσμιος πόλεμος για χάρη αυτού του προϊόντος. Θεωρείται ελληνικό προϊόν εφόσον έχει κατασκευαστεί στη Γερμανία από Έλληνες εργάτες. Στα ίδια εργαστήρια που κατασκευάστηκε το δαχτυλίδι του Φρόντο και το σπαθί του Λάιωνα. Παρακολουθήστε τα ειδικά τεστ αντοχής που έλαβαν χώρα στα συγκεκριμένα εργαστήρια από τους εξειδικευμένους φίλους μας. Ακόμα και οι ειδικοί, καλύτεροι εκπαιδευτές παγκόσμιας κλάσης, το συνιστούν ανεπιφύλακτα. Δείτε σκηνές από το ειδικό γυμναστήριο που συνεργάστηκε με την ειδική εταιρεία μας. Παιδιά, χωρίς αυτό δεν κάνεις δουλειά. Πας. Πάρα πολύ. Εννοείται, με βλέπεις. Νιώθω καλύτερα. Είναι πιο ρεξάτος. Έχω και πολύ δύναμη. Έτσι θέλω. Με το φλάς φλάς, παιδιά. Και στήκω με το φλάς. Δεν χαιρετάμε, παιδί μου, ψηλά το φλάς. Πιο έντονα λίγο. Δεν κάνω δουλειά, παιδιά, δεν κάνω δουλειά. Πιο πολύ! Και πλάγια τα παιδιά, πλάγια, έτσι. Πάμε, ναι, πάμε πιο γρήγορα τώρα, πάμε πιο γρήγορα. Αλλάζουμε φύγε τα χέρια, αλλάζουμε. Τίποτα. Τώρα, καλύτερα. Χωρίς αυτό, δεν κάνει δουλειά. Τόσο παιδί. Θα παρακολουθήσουμε ειδικές συνεντεύξεις από την ειδική ανταποκρίτριά μας σε ειδικά επιλεγμένα καταστήματα κάτω από ειδικές συνθήκες, καθώς επίσης και συνεντεύξεις ανειδίκευτων περαστικών που μας είπαν τη γνώμη τους. Καλημέρα σας. Θα σας απασχολήσουμε λίγο. Καλημέρα. Έτσι που μιλάμε. Θέλαμε να σας παρουσιάσουμε το καινούργιο μας εκπαιδευτικό προϊόν, το Mentos Plus. Αυτό θέλαμε να κάνουμε στα χέρια σας. Τέλεια, γιατί όχι. Πώς σας φαίνεται? Εξαιρετικά.
καταπληκτικό. Πολύ ωραία ηχή. Σπουδαίο. Μου αρέσει πάρα πολύ. Το αγοράζετε. Αμέ, με 1000. Ευχαριστώ πολύ, Κούκο. Γεια σου. Έχετε ένα λεπτάκι? Έχουμε. Θα Ναι. θέλαμε να σας κάνουμε μία ερώτηση. Θα θέλαμε να κρατήσετε στα χέρια σας αυτό. Ναι, και να μας πείτε πώς σας φαίνεται το προϊόν μας. Κόκκινο. Όταν το κρατάτε, πώς αισθάνεστε? Το ίδιο. Τι να αισθανθώ. Τη μαλακότητά του λέτε. Ναι, δεν σας χαλαρώνει. Δεν νιώθετε πιο ήρεμος. Ναι. Θα το αγοράζετε? Γιατί όχι. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σας. Να είστε καλά. Αυτό μόνο. Αυτό. Θέλετε κάτι άλλο? Να είστε καλά. Γεια σας. Γεια σας. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Να σας απασχολήσουμε για λίγο. Ναι. Θα θέλαμε να σας παρουσιάσουμε το νέο επαναστατικό προϊόν. Λέγεται το Matos Plus. Ναι. Έχει βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο. Γιατί είναι αυτό ακριβώς? Είναι για το στρες κυρίως. Μάλιστα. Δεν νιώθετε τη διαφορά? Τι να σας πω. Μάλλον όχι. Δεν θα έχω στρες. Στο Matos Plus. Φοβερό. Τέλειο. Καταπληκτικό! Καλά δωμάτο. Φοβερό! Καλά. Εξαιρετικό. Και τώρα, αποκλειστικά για τις ειδικές φίλες της εκπομπής μας, θα παρακολουθήσουμε συνεντεύξεις που μας δώσανε μεγάλοι αστέρες του Hollywood και μας είπανε τη γνώμη τους για το συγκεκριμένο προϊόν. Stop. I let her, so the next day she said it again. I thought, gee, maybe they've written my name down the book as that. I have to deliver or, to just move around and, What I can do, so it was brilliant season for me, maybe the best season in my life, in my career. So I will try to do this season. I know it will be very difficult, but I will do it because everything is possible. To score 15 goals is very, very difficult. It's a great challenge, but I'm ready to beat my own talent, Μέχρι το επόμενο